Γεια σου λαράκια μου, DJ Σπύρος, σήμερα κοντά σας με βίντεο unboxing. Και το πρώτο μας προϊόν που έχουμε παραγγείλει από την shop είναι μια κάμερα, και εδώ, Quiet TV Live κάμερα, η οποία κάμερα έχει να μπείτε σε μια σελίδα, η οποία σελίδα υπάρχει μέσα στα εγχειρίδια που θα σας δείξω σε λίγο. Οπότε ας ανοίξουμε λίγο το κουτάκι για να μπείτε να κατεβάσετε το λογισμικό της κάμερας. Αυτό ήθελα να πω πριν. Να κατεβάσετε το λογισμικό της κάμερας για να μπορείτε να κάνετε βίντεο στο YouTube, στο Facebook, κάποια βίντεο κλήση και οτιδήποτε μέσω του Messenger. Ανοίγουμε το κουτάκι μας τώρα και βγάζουμε από μέσα τα εγχειρίδια αυτά που σας έλεγα πριν, τα οποία είναι 1, 2, 3 εγχειρίδια. Θα κρατήσετε ένα που είναι στα ελληνικά. Ευτυχώς έχει ελληνικά. Κρατάμε ένα εγχειρίδιο για να μπούμε στη σελίδα που θα μας λέει το χαρτάκι αυτό, για να μην σας μπλέξω τώρα. Και η κάμερα μας είναι κάμερα μας είναι αυτή εδώ. Είναι στα 720. Από ό,τι βλέπετε ανάλυση. Έχει ενδεικτική λιχνία για να σας δείχνει ότι είναι ενεργή. Και στην δαιμολογία της είναι USB, η οποία μπορεί να τη βάλετε σε κάποιο λάπτοπ, σε κάποιον σταθερό υπολογιστή. Ο λάπτοπ συνήθως που δεν έχουν κάμερες. Και το δεύτερο μας προϊόν είναι ένα μικρόφωνο Esperanza, το οποίο αυτό το μικρόφωνο είναι αυτό εδώ, το οποίο και αυτό το παραγγείλαμε από την shop. Και θα ανοίξουμε το κουτάκι, δεν έχει κάτι μέσα ιδιαίτερο, έχει μόνο το μικρόφωνο και έναν τρίποδα. Ο τρίποδας είναι αυτός εδώ, που έχει και βάση, και το μικρόφωνο μας είναι αυτό εδώ, το Esperanza, το οποίο είναι ένα από τα καλύτερα μικρόφωνα, πιστεύω, με τα κριτήρια που το πήρα, έτσι. Και έχουμε και το καρφάκι εδώ πέρα για να μπει στον υπολογιστή μας, στο laptop ή σε κάποιο κινητό τηλέφωνο για να κάνουμε κάποια καλή ηχογράφηση σε κάποιο βίντεο μας. Αυτά ήταν τα προϊόντα που παρήγγειλα από τα InShop. Το unboxing μου ήταν αυτό. Εάν σου άρεσε, κάνε εγγραφή, πατά like, πατά καμπανάκι και αν σου άρεσε, μοιράσου το με τους φίλους σου. Μέχρι το επόμενο μου βίντεο, να είσαι πάντα καλά. DJ Σπύρος. Ciao!